καλημέρα σε όλους, ανάλογα τι ώρα το βλέπετε. Είμαστε στη Δάφνη Φιλιατών, στο οικογενειακό εινοποιείο του Μαρκατσέλη. Γεια σου, Βαγγέλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που έχεις έρθει σήμερα εδώ και μου κάνεις την τιμή να κάνουμε αυτήν την κουβέντα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, είναι ο Αλέξανδρος, είσαι ο ιός. Εγώ είμαι ο ιός, ο δεύτερος, ναι. Ο νεότερος, ωραία. Λοιπόν, θέλω να μας πεις κάποια πράγματα έτσι λίγο για το εινοποιείο εδώ πέρα, την ιστορία του, πώς ξεκινήσατε. Ουσιαστικά το εινοποιείο, πρώτα απ' όλα να πούμε ότι είναι το πρώτο εινοποιείο που δημιουργήθηκε στη Θεσπρωτεία το 2006 επίσημα, αλλά η ιστορία ξεκινάει το 1992, τη χρονιά που εγώ γεννιέμαι. Ο πατέρας μου, όντας οδοντίατρος, είχε πάντα μεράκι να ασχοληθεί με το να φτιάξει το δικό του κρασί, από τα φοιτητικά του χρόνια ακόμα. Ουσιαστικά το 1992 ξεκινάει να φτιάχνει, έχει ξεκινήσει ήδη να φτιάχνει το σπίτι που βρισκόμαστε εδώ και τους εξωτερικούς χώρους, και το 1992 αποφασίζει να βάλει το πρώτο του αμπέλι, όπου είναι ένα αμπέλι μικρό της τάξης των 5 στρεμμάτων με πάρα πολλές ποικιλίες μέσα, γιατί εκείνα τα χρόνια η λογική έλεγε ότι έφτιαχνες χαρμάνια και έφτιαχνες το κρασί σου. Το 1995 ξεκινάει να παράγει το πρώτο κρασί και ουσιαστικά από εκείνη τη χρονιά και μετά συνεχίζεται η ιστορία. Η διαδικασία έχει δημιουργηθεί ώστε από το 1998 και μετά να έχει μια σαφή παραγωγή καλύτερη σε σχέση με το τι είχε το 1995, ας πούμε, όταν ολοκληρώνεται ο πρώτος αμπελώνας, ο οποίος βρίσκεται εδώ, όπως βλέπουμε, πάνω από το σπίτι και κάτω από το δρόμο. Γενικότερα, ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα έχουν χτιστεί από τότε από τον πατέρα σου και ο χώρος αυτός. Ναι, ο χώρος φτιάχτηκε από τον πατέρα. Το σπίτι που βλέπουμε υπάρχει από το 1952, φτιαγμένο από τον παππού Μιχάλη Μαρκατσέλη. Τέλεια, οπότε συνεχίζει ακάθεκτο πολλά χρόνια. Η ιστορία εξελίσσεται ότι ξεκινάει να φτιάχνει τα πρώτα κρασιά το 2002, να εμφιαλώνει τα πρώτα κρασιά το 2002, και το 2005 ο αδερφός μου περνάει στην εινολογία στην Αθήνα, οπότε η οικογένεια παίρνει μια απόφαση ριζική να δημιουργήσει ουσιαστικά το πρώτο εινοποιείο στη Θεσπρωτεία. Αυτό με σκοπό ότι να υπάρξει μια δουλειά για τον μεγάλο γιο. Και το 2006 τον Απρίλιο ουσιαστικά είναι ο μήνας που έχουμε στα χέρια μας την άδεια εμφιάλωση ίνου και παραγωγή ίνου, και ουσιαστικά γινόμαστε το πρώτο εινοποιείο, όπως προείπα, με όλες τις άδειες που χρειάζεται για να μπορεί να παράγει και να εμφιαλώνει και να πουλάει. Τέλεια, τέλεια. Οπότε και στη συνέχεια σιγά σιγά μπήκες και εσύ και εγώ θα σου ανέλαβες. πω, εγώ μεγάλωνα εδώ πέρα, τα Σαββατοκύριακα ειδικά, γιατί μέναμε ηγουμένης, αλλά ερχόμασταν. Οπότε ήμουνα πάρα πολύ κοντά στον πατέρα, στο πώς δημιουργούσε το κρασί και έβλεπα όλες αυτές τις συνθήκες. Οπότε εμένα μου είχε βίωμα να πω ότι θέλω να σπουδάσω αυτό το πράγμα αρχικά και έπειτα να δουλέψω πάνω σε αυτό. Ταυτόχρονα, καθώς εγώ μεγάλωνα, εδώ η παραγωγή μεγάλωνε επίσης. Όταν εγώ αποφάσισα να πάω στην Ιταλία να σπουδάσω εινολογία, ήταν η στιγμή που εμείς πήραμε τα δικαιώματα φύτευσης, όπως λέγονται, όπου είναι ουσιαστικά κάποιες άδειες από το Υπουργείο που σου δίνουν τη δυνατότητα να φυτέψεις. Και ουσιαστικά τη χρονιά, όταν εγώ τελείωσα το πανεπιστήμιο, δημιουργήθηκαν οι δύο μεγάλοι αμπελώνες που έχουμε. Ο ένας είναι 25 στρέμματα και είναι ακριβώς πάνω από αυτόν το λόφο, και ο άλλος είναι 6 στρέμματα και είναι στο δρόμο καθώς ερχόσουν. Θα τον είδες, φαντάζομαι. Τον είδα γενικά, από ό,τι καταλαβαίνω, όλη η περιοχή γύρω. Η περιοχή, ό,τι σταφύλι υπάρχει είναι δικό μας, και ό,τι χώρος υπάρχει, ό,τι αμπελοτεμάχιο υπάρχει είναι δικό μας. Είναι οικογενειακό, είναι ιδιόκτητο, και δεν αγοράζουμε από άλλους, ούτε νοικιάζουμε αμπέλια, ούτε αγοράζουμε καρπό. Τέλεια, τέλεια. Ωραία, οπότε έχει γίνει γενικά πάρα πολλή δουλειά εδώ πέρα. Ναι, έχει πέσει δουλειά πολύ από τον πατέρα και πλέον και από μένα. Ο στόχος είναι ουσιαστικά να φτιάχνουμε κρασιά που, όπως λέγονται, είναι ήπιας εινοποίησης. Δηλαδή, τα τελευταία 3 χρόνια, για να αναφέρω, έχουμε περάσει πλέον στη βιολογική καλλιέργεια, και αυτό αποτυπώνεται και στο κρασί. Είναι ουσιαστικά ότι δεν προσθέτουμε τίποτα
το οποίο έχει να κάνει με χημικές ουσίες. Όσο γίνεται δηλαδή πιο κοντά στο φυσικό. Στο φυσικό, ναι. Πλέον, με λιγότερες επεξεργασίες, λιγότερες επεξεργασίες, λιγότερα πρόσθετα, γενικότερα η αντίληψη είναι ότι αφήνεις το σταφύλι να δημιουργήσει το κρασί από μόνο του. Οπότε η παρέμβασή μας είναι μηδαμινή, η τεχνολογία που έχουμε είναι μηδαμινή, οπότε και να θέλαμε δεν μπορούμε να κάνουμε άλλες παρεμβάσεις. Αλλά και η φιλοσοφία μας είναι ότι θέλουμε ο καταναλωτής αυτό το προϊόν που θα δοκιμάσει και θα γευτεί από εμάς, είτε εδώ είτε σε κάποια από τα καταστήματα που συνεργαζόμαστε, θα έχει να κάνει με το ότι αυτό που πίνει είναι ουσιαστικά αυτό που έδωσε το ίδιο το σταφύλι. Αυτό, ας πούμε, έχει κάποια ωφέλη επειδή είναι πιο κοντά στο φυσικό. Έχει πολλά ωφέλη, πρώτα απ' όλα στη γεύση, okay? Και το βλέπουμε αυτό ότι έχει πάρα πολλά στοιχεία. Αυτά τα κρασιά λέγονται γαστρονομικά, οπότε μπορούν να συνδυαστούν πολύ εύκολα με το φαγητό. Κάποια άλλα ωφέλη είναι το ότι επειδή δεν υπάρχει χημεία μέσα, σίγουρα η ποσότητα που θα μας κάνει να έχουμε το λεγόμενο hangover θα πρέπει να είναι πολύ μεγαλύτερη σε σχέση με ένα απλό τεχνολογικό κρασί. Οπότε μπορούμε να πιούμε άφθονα και να μην... Όχι, αυτό ήθελα να πω, ότι προφανώς θέλει με μέτρο, γιατί υπάρχει αλκοόλη μέσα. Αλλά πέρα από την αλκοόλη δεν υπάρχει κάτι άλλο που θα μπορούσε να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα στον οργανισμό του ανθρώπου. Προφανώς, εντάξει, σίγουρα αν κάποιος είναι αλλεργικό σε κάτι, αυτό είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση, αλλά σε γενικές γραμμές θα λέγαμε ότι παράγουμε προϊόντα τα οποία σέβονται τον καταναλωτή από όλες τις εκφάνσεις. Ωραία, τέλεια. Και μου ανέφερες νωρίτερα, πέρα τώρα από τα ήπια κρασιά, μου ανέφερες και την καθετοποιημένη μονάδα. Θέλω να πεις λίγο τι είναι καθετοποιημένη μονάδα για να καταλάβει και ο κόσμος και πώς το λειτουργείς εσύ εδώ. Λοιπόν, καθετοποιημένη μονάδα σημαίνει ότι είσαι αμπελουργός, άρα προσπαθείς να παράξεις σταφύλι. Αυτό το σταφύλι το κάνεις κρασί και το πουλάς. Το προϊόν, δηλαδή το κρασί που έχεις παράξει, το πουλάς. Αυτό γίνεται γιατί αν ήμασταν μόνο παραγωγή, τα ρίσκα που υπάρχουν για να δημιουργήσουμε το σταφύλι και οι τιμές που πουλούνται τα σταφύλι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν θα μας έφταναν για να ζήσουμε. Άρα ο πρώτος λόγος είναι ότι προσπαθούμε να δώσουμε υπεραξία στο προϊόν, που είναι η πρώτη ύλη, που είναι το σταφύλι. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό να δημιουργούμε τα κρασιά μας από την δικιά μας πρώτη ύλη. Πρώτον, γιατί η πρώτη ύλη πρέπει να είναι σε άψογη κατάσταση, να έρχεται στο ενοποιείο, γιατί όπως σας εξήγησα δεν υπάρχει τεχνολογία μέσα, άρα ουσιαστικά το σταφύλι μόνο του θα δημιουργήσει το κρασί. Εμείς απλά η μόνη παρέμβαση, ας πούμε, που μπορούμε να κάνουμε είναι ότι μελετάμε το πώς εξελίσσονται οι ζυμώσεις. Και ο δεύτερος σκοπός είναι ότι επειδή πλέον τα κρασιά μας είναι και βιολογικά στον αμπελώνα αλλά και βιολογικά σαν προϊόν, σαν αυτό που λέμε ήπιας συνοποίησης, θέλαμε τα σταφύλια που παίρνουμε να είμαστε σίγουροι ότι είναι βιολογικά, ότι είναι σε καλή κατάσταση και να έχουμε μια γενικότερη εικόνα του τι γίνεται μέσα στη χρονιά και στο αμπέλι και στο εινοποιείο. Και να υπάρχει γενικότερα μια ομοιογένεια. Μια ομοιογένεια, ναι, ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό είναι πολύ πιο κοστοβόρο αυτό που κάνουμε εμείς, αλλά ουσιαστικά δίνουμε υπεραξία στο τελικό προϊόν. Έχεις τον πλήρη έλεγχο δηλαδή από τη στιγμή που θα ξεκινήσει η παραγωγή μέχρι την εμφιάλωση, μέχρι την πώληση, δηλαδή... Ναι, όλο είναι συγκεντρωτικά εδώ πέρα. Εγώ και ο πατέρας μου παίρνουμε τις αποφάσεις για το πώς θα κινηθούμε κάθε χρονιά και ποια θα είναι τα κρασιά που θα παράξουμε, αν θα πουλήσουμε κάποιο σταφύλι, γιατί πλέον έχουμε μπει στη διαδικασία να μπορούμε, λόγω ότι έχουμε μεγαλώσει τα μπέλια, άρα παράγουν περισσότερο, κάποια ποσότητα μικρή ακόμα να την πουλάμε. Και σίγουρα εμείς είμαστε αυτοί που θα αποφασίσουμε και πότε θα βγουν τα κρασιά για εμφιάλωση, πότε θα βγουν για πώληση. Γιατί ένα πολύ σημαντικό κομμάτι δεν είναι μόνο η ζύμωση, που είναι το πιο σημαντικό, αλλά είναι και η ορίμανση, που έχει να κάνει... Αυτό που θέλω να πω είναι ουσιαστικά ότι τα κρασιά ήπιας συνοποίησης θέλουν περισσότερο χρόνο να φτάσουν σε ένα ιδανικό σημείο.
για να γίνει η νοοποσία τους. Ωραία. Διότι από τη στιγμή που δεν ρίχνεις κάτι μέσα ώστε να το φέρει σε μια συνθήκη να εξελιχθεί πιο γρήγορα και να οριμάσει πιο γρήγορα, θέλει μεγαλύτερο χρόνο. Αλλά ταυτόχρονα, επειδή μάλλον παράγουμε τα κρασιά μας και ακολουθούμε τη μέθοδο του skin contact, δηλαδή επαφή χυμό με σταφύλι, για από λίγες ώρες έως πολλές μέρες, αυτό δίνει χρόνια ζωής στα κρασιά μας, διότι με την επαφή προσλαμβάνει ο χυμός που θα εξελιχθεί σε κρασί πάρα πολλά στοιχεία όπως είναι χρώμα, όπως είναι τανίνες, πολυφενόλες και γενικότερα κάνει το κρασί ένα πιο γεμάτο, προϊόν. Γεμάτο αποτέλεσμα. Okay. Ναι. Άρα υπάρχει λόγος που γίνεται η καθετοποίηση και μάλλον υπάρχουν πολλοί λόγοι που γίνεται η καθετοποίηση και ουσιαστικά θέλουμε να έχουμε τον πλήρη έλεγχο γιατί οι συνθήκες που δουλεύουμε είναι δύσκολες από την άποψη της μη τεχνολογίας. Δεν έχεις τεχνολογία, έχεις και λίγα χέρια επίσης για την οικογενειακή επιχείρηση. Οπότε προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο να κουμαντάρουμε το καράβι που λέμε. Τέλεια. Εγώ να πω πάντως ότι το καράβι φαίνεται να πηγαίνει πολύ καλά και βλέπω και πάρα πολύ ωραίο χώρο έχεις φτιάξει εδώ γύρω. Ναι. Οπότε θέλω να σε ρωτήσω έτσι λίγο για τους στόχους που έχεις. Κοίτα, πρώτον, πριν αναφερθούμε στους στόχους, θα ήθελα να πω ότι εδώ πέρα τα τελευταία 3 καλοκαίρια, άρα τους τελευταίους 3 χρόνια, είμαστε ένα επισκέψιμο εινοποιείο, με τα νούμερα μέχρι στιγμής να είναι πάρα πολύ καλά και από άποψη επισκεψιμότητας και από άποψη τζίρου. Ήταν ένας στόχος μου όταν γύρισα ότι για να γίνει βιώσιμο το εινοποιείο θα πρέπει να ανοιχτεί προς τον κόσμο και ουσιαστικά να καλέσει τον κόσμο να έρθει να μας γνωρίσει. Πλέον γίνονται πολλές δράσεις, είτε privé wine tours, δηλαδή γευσηγνωσίες ιδιωτικές, είτε συνεργαζόμαστε με κάποια γραφεία που μας φέρουν κόσμο και ταυτόχρονα φέτος ξεκίνησε το εινοπολιτιστικό καλοκαίρι που ήταν ένα όνειρό μου. Κάθε Τετάρτη δημιουργούμε κάποια δρόμενα στο εινοποιείο, πολιτιστικό χαρακτήρα που έχει να κάνει είτε με θερινό σινεμά είτε με κάποιες μουσικές βραδιές. Κάναμε και πέρσι και φέτος Καραγκιόζη, θέατρο σκιών και κάναμε και ένα θεατρικό φέτος. Δηλαδή θεωρούμε ότι το κρασί είναι μέρος του πολιτισμού και προσπαθούμε να το παντρέψουμε με άλλα δρόμενα ώστε να γίνει λίγο πιο θελκτικό στον κόσμο και να αποφασίσει να έρθει στον χώρο μας. Πολύ ωραία. Γι' αυτόν τον λόγο φέτος επενδύσαμε και πάρα πολλά στη διαμόρφωση του χώρου, που προφανώς υπήρχαν και τα δέντρα και όλα, αλλά έγινε λίγο μια καλυτέρευση των συνθηκών για να μπορεί κάποιος να έρθει και να είναι πιο άνετος. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίος ο χώρος, δηλαδή και που το έβλεπα όλο το καλοκαίρι με όλα τα δρόμενα που ανέφερες, το θερινό σινεμά και τις ξεναγήσεις που κάνεις, μέσα από φωτογραφίες, από βίντεο, δηλαδή ήταν πραγματικά. Και κάνεις και live, ανέφερες, έτσι. Ναι. Οπότε, όχι εσύ ο ίδιος, αλλά με καλεσμένους. Ναι, σίγουρα. Οπότε πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραία. Και να αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι προσπαθούμε να βρίσκουμε ανθρώπους κάθε φορά να παρουσιάζουμε κάτι διαφορετικό στον κόσμο, ώστε να μην υπάρχει επαναληψιμότητα και ο κόσμος να βαριέται. Αλλά ταυτόχρονα επιλέγουμε τους καλλιτέχνες προσπαθώντας να δούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι θα γίνουν και φίλοι μας. Γενικότερα το μότο του εινοποιείου είναι ότι όταν πρέπει να συνεργαστούμε με κάποιον εξωτερικό συνεργάτη, θέλουμε να τον γνωρίζουμε όσο καλύτερα γίνεται για να μας καταλάβει και να τον καταλάβουν. Υπάρχει μια χημεία που αυτή θα μεταδοθεί μετά στο κάθε τι που θα πράξουμε. Και γενικότερα με τοπικούς καλλιτέχνες από ό,τι καταλάβει. Μέχρι στιγμής είναι τοπικές συνεργασίες. Σίγουρα τα επόμενα χρόνια, εφόσον αυτό βλέπουμε ότι περπατάει και έχει εξέλιξη, θα θέλαμε να κάνουμε κάτι πιο μεγάλο. Αλλά δεν είναι ακόμα της παρούσης. Πιο μεγάλο εννοώντας ότι θα θέλαμε να κάνουμε μια συναυλία μέσα στο Αμπέλι, όπου υπάρχει ο χώρος, αλλά σίγουρα θέλουν να φτάσεις στο σημείο να μπορείς να το υποστηρίξεις αυτό το πράγμα. Εγώ πάντως το εύχομαι. Πιστεύω θα το καταφέρεις. Αν όχι του χρόνου, του παραχρόνου, μέσα στα επόμενα χρόνια, σίγουρα, γιατί φαίνεται η δουλειά. Οι στόχοι είναι αυτοί, δηλαδή το εινοποιείο να γίνει ένα σημείο αναφοράς και πολιτισμού, όχι μόνο ως ένα σημείο αναφοράς στην περιοχή για το ότι παράγει κάποια καλά προϊόντα, γιατί το καλό, το κακό ή το τέλειο είναι τελείως υποκειμενικό. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να αρχίσει να ακούγεται το εινοποιείο όπως έχει γίνει φέτος, να συνεχίσει να ακούγεται και για άλλου είδους συμμετοχές. Επίσης, προσπαθούμε μία φορά το χρόνο να δημιουργούμε κάποιες
είτε event, είτε να βγάζουμε κάποια καλάθια προς πώληση, όπου τα έσοδα πηγαίνουν σε κοινοφελή οργανισμούς, σε οργανισμούς που παράγουν έργο για ευάλωτες ομάδες της κοινωνίας. Και πριν θα είδες ότι μας επισκέφτηκαν κάποια παιδιά ΑΜΕΑ, ώστε προσπαθούμε να είμαστε δίπλα σε κάθε ομάδα της κοινωνίας και να μην αποκλείουμε κάποιον. Πολύ καλό αυτό. Πόσο δύσκολο ή εύκολο είναι να είσαι αγρότης? Σίγουρα είναι πολύ δύσκολο. Σίγουρα θέλεις βοήθεια, δεν μπορείς να το κάνεις μόνος σου. Ή τουλάχιστον αν θέλεις να πεις ότι είσαι και επιχειρηματίας, οπότε αυτό που παράγεις το πουλάς όπως εξήγησα νωρίτερα. Τώρα το κομμάτι, το πόσο εύκολο είναι κάποιος να γυρίσει στον τόπο του και να ασχοληθεί, σίγουρα έχει να κάνει με το τι προϋπάρχει από την οικογένεια. Δηλαδή, αν δεν υπήρχαν τα αμπέλια ή το εινοποιείο, σίγουρα και για μένα δεν θα ήταν εύκολο να γυρίσω, γιατί απαιτεί πάρα πολλά λεφτά. Που αυτά τα λεφτά σταδιακά έχουν πέσει από τον πατέρα μου μέσα στην επιχείρηση. Οπότε, αν πεις ότι δεν υπάρχει κάτι, είναι σχεδόν αδύνατο κάποιος να γυρίσει με τις συνθήκες που υπάρχουν στην Ελλάδα και με τις βοήθειες που δίνει η χώρα δυστυχώς σε αυτό το κομμάτι. Τώρα για μας, σίγουρα έχει ένα βαθμό δυσκολίας που το έχουν όλοι οι αγρότες από την άποψη το πόσο θα σε βοηθήσει ή όχι ο καιρός. Που όμως αυτό είναι μια βασική συνθήκη της εργασίας μας. Δύσκολη εποχή. Δύσκολη. Αλλάζει το κλίμα, αλλάζει δυστυχώς πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή η διαφορά που έχω δει τα τελευταία 2 χρόνια σε σχέση με τα πρώτα 2 χρόνια που είχα γυρίσει είναι χαοτική. Αλλά πρέπει να μην το βάλεις κάτω, πρέπει να προσπαθήσεις να βρεις τις συνθήκες και να δουλέψεις πάνω με τις συνθήκες που θα υπάρχουν και σίγουρα προσαρμοζόμαστε. Δεν είναι εύκολο σε καμία περίπτωση. Πρέπει να το αγαπάς, πρέπει να σου αρέσει να είσαι μέσα στη φύση. Είναι βαριά δουλειά. Είναι βαριά δουλειά και είναι βαριά δουλειά γιατί το χειμώνα έχει κρύο, την άνοιξη έχει βροχές, το καλοκαίρι έχει καύσωνες. Και πολύ άγχος γιατί δεν εξαρτώνται όλα από εσένα. Ακριβώς. Το μόνο αρνητικό, δηλαδή εγώ θα παρέρωνα πολύ κόσμο να γυρίσει στη μέρη του και να ασχοληθεί, αλλά δυστυχώς ακόμα οι συνθήκες δεν είναι κατάλληλες γιατί δεν βοηθάνε οι αρμόδιοι φορείς και το κράτος. Δηλαδή, θα έπρεπε να ήταν πολύ πιο εύκολες οι συνθήκες κάποιος να γίνει νέος αγρότης, με μεγαλύτερους ελέγχους προφανώς από την πολιτεία, αλλά να μπορεί μεγαλύτερη ποσότητα ανθρώπων να ξέρει ότι έχει μία κρατική βοήθεια ή κάποιες επιχορηγήσεις για να μπεις πιο εύκολα σε αυτό το κομμάτι. Γιατί αν σκεφτούμε ότι εμείς έχουμε γύρω στα 35 στρέμματα και μας δίνουν 50 ευρώ το στρέμμα για την καλλιέργειά του, τα ποσά είναι αστεία. Ναι. Δηλαδή αυτά τα λεφτά δεν φτάνουν ούτε για την... Δεν μπορείς να εξελιχθείς και τεχνολογικά. Και αυτό, αλλά δεν φτάνουν ούτε για τα βασικά που χρειαζόμαστε, όπως είναι τα λιπάσματα, τα ραντίσματα, τα φάρμακα και όλα αυτά. Γι' αυτό ερχόμαστε πάλι σε αυτό που λέμε πριν, ότι πλέον ένας αγρότης, αν δεν καθετοποιήσει τη μονάδα του, δεν μπορεί να βγάλει κέρδος. Ναι. Θα πρέπει να έχει πάρα πολλά στρέμματα, που αυτό σημαίνει ότι τα έχει βρει, ή υπάρχουν λεφτά στην οικογένεια που θα πρέπει να τα ρίξει, για να μπει στη διαδικασία να πει ότι παράγω πάρα πολύ προϊόν, το πουλάω, προσπαθώ να το πουλήσω μια καλή τιμή, ώστε να βγάλω λεφτά. Που όμως για νέους ανθρώπους είναι δύσκολο αυτό. Που είναι δύσκολο γενικά με την καθετοποίηση, όπως ανέφερες προηγουμένως, γιατί έχεις να κάνεις με κάθε πτυχή της επιχείρησής σου. Απ' την άλλη βέβαια είναι και ενδιαφέρον, δηλαδή ασχολείσαι με πολλά πράγματα, ναι. Μαθαίνεις πολλά πράγματα στην πορεία. Οπότε... Η αλήθεια είναι ότι εγώ, αφού τελείωσα τις σπουδές, είχα φτάσει σε ένα σταυροδρόμι να σκεφτώ αν θα συνεχίσω να κάνω σπουδές πάνω στην εινολογία ή αν θα στραφώ στο κομμάτι το πιο πρακτικό, που ήταν αρχικά να κάνω κάποια σεμινάρια γευσηγνωσίας, ώστε να μπορώ να καταλαβαίνω καλύτερα το προϊόν, το κρασί το ίδιο, και να μπορώ να το εξηγώ στον κόσμο. Ναι. Επειδή πάντα είχα στο μυαλό μου ότι θέλω να γυρίσω, μου φάνηκε πολύ πιο σωστό να πάω στον δεύτερο δρόμο, να μην συνεχίσω σπουδές εινολογίας, αλλά να μπω στο κομμάτι του ότι πώς εξηγείς ένα κρασί τι είναι, πώς δημιουργείς ένα σκηνικό εινοτουρισμού και πώς ουσιαστικά
Βοηθάς, μάλλον δημιουργείς τις συνθήκες ώστε να μπορέσει να έρθει κόσμος. Αυτό που σου εξηγούσα πριν με το κομμάτι του εινοτουρισμού. Δηλαδή, και γι' αυτό το λόγο δούλεψα και σε κάποια wine bar στην Αθήνα όταν γύρισα από το εξωτερικό, ώστε να αποκτήσω την εμπειρία της επικοινωνίας με τον κόσμο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και ουσιαστικά είναι το 50% της δουλειάς μου. Το 1,50 είναι να δημιουργηθούν τα σταφύλια και τα κρασιά, αλλά το πιο σημαντικό πλέον είναι να μπορείς και να το επικοινωνήσεις, αλλά και να το πουλήσεις. Αν με ρωτάς, γενικά είναι ωραία η βάση του να παίρνεις τη γνώση θεωρητικά, αλλά επειδή και εγώ, ας πούμε, σε πολλά πράγματα που κάνω τα μαθαίνω στην πράξη, είναι λίγο πιο δύσκολο, εννοείται, να μαθαίνεις στην πράξη. Μπορεί να κάνεις και λάθη που μπορεί να σου κοστίσουν, Σίγουρα, αλλά ναι. Στην πράξη τουλάχιστον πιστεύω ότι πραγματικά μαθαίνεις κατευθείαν αυτό που χρειάζεσαι, στοχευμένα, με ειδίκευση. Και χρειάζεται να κάνεις λάθη. Ωραία, ειδικά στην ηλικία που έχουμε, είναι αναγκαίο κακό, ας πούμε, να κάνεις λάθη, απλά πρέπει να είναι όσο το δυνατόν με μικρότερο ρίσκο. Πριν στην επικοινωνία που είχαμε, με ρωτούσες για το πώς βλέπω τα επόμενα χρόνια και αν θα ήθελα να υπάρχει ένα μεγαλύτερο εινοποιείο. Προφανώς, και το έχω σκεφτεί και να κάνω κάποιες αιτήσεις για να μπω σε κάποια προγράμματα και να πάρω κάποιες επιδοτήσεις. Αλλά ταυτόχρονα σκέφτομαι ότι δεν πρέπει να κάνω ένα άλμα, ενώ μέχρι στιγμής πηγαίνω με βήματα, να δημιουργήσω έναν χώρο που ναι μεν θα μου δώσει αυτό που λέμε το επόμενο βήμα στην εξέλιξη των κρασιών, αλλά ταυτόχρονα θα με γεμίσει με άγχος στο να καλυφθούν τα έξοδα, στο να καλυφθούν τα δάνεια που ίσως χρειαστούν, όταν ακόμα δεν έχει ανοίξει τόσο πολύ η αγορά η δικιά μας. Γιατί εμείς παράγουμε κρασιά σε μικρή ποσότητα, δηλαδή το ανώτερο που μπορούμε να φτάσουμε σε μια χρονιά είναι 20.000 φιάλες. Όπως καταλαβαίνεις, αυτό επαρκεί σίγουρα για να επιβιώσει το εινοποιείο, αλλά όχι για να κάνει ακόμα ένα μεγάλο βήμα και να δημιουργήσει μια καινούργια μονάδα. Baby steps, σιγά σιγά, ναι, ακριβώς. χρόνο με το χρόνο. Αυτό είχα σκεφτεί, όταν γύρισα είχα στο μυαλό μου ένα πλάνο πενταετίας, όπου στα 5 χρόνια, τα οποία συμπληρώνονται του χρόνου, γιατί τα χρόνια του COVID δεν τα μετράω, μάλλον συμπληρώνονται σε 2 χρόνια τα χρόνια της πενταετίας, είναι το εινοποιείο να είναι αυτόνομο οικονομικά, να μπορεί να παρέχει έναν καλό μισθό σε μένα και πλέον να έχω και έναν βοηθό μέσα στο εινοποιείο, αλλά και λίγο απ' όλα, έτσι. Γιατί κακά τα ψέματα, ό,τι κάνω εγώ θα πρέπει να κάνει και ο επόμενος που θα έρθει να με βοηθήσει. Σίγουρα υπό την καθοδήγησή μου και την εκπαίδευση που θα του παρέχω, αλλά εδώ ακόμα το εινοποιείο δεν έχει φτάσει στο σημείο να πει ότι χρειάζομαι έναν άνθρωπο π.χ. μόνο για την παραγωγή ή μόνο για το αμπέλι ή μόνο πολιτή. Εδώ είμαστε λίγο απ' όλα. Νομίζω ότι μας μίλησες πολύ αναλυτικά για το εινοποιείο. Θέλω να πιστεύω ότι σας κάλυψα. Ο στόχος είναι να μιλήσω όσο πιο απλά γίνεται για να τα καταλάβει ο κόσμος. Και να σε ευχαριστήσω ξανά που διέθεσες αυτόν τον χρόνο για να έρθεις εδώ πέρα και να έχουμε αυτή την όμορφη κουβέντα. Εγώ σε ευχαριστώ για τη φιλοξενία και είναι και πάρα πολύ όμορφος ο χώρος να πούμε και πραγματικά θα ευχηθώ το καλύτερα για τη συνέχεια, να πετύχεις όλους τους στόχους του χρόνου και ειδικά το καλοκαίρι, γιατί το καλοκαίρι είναι η πιο ανοιχτή περίοδος, έτσι, για τις ξεναγήσεις και για όποιες δράσεις. Ναι. Εύχομαι πραγματικά εκεί να είσαι full όλη την περίοδο. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το κομμάτι έχει πάει πάρα πολύ καλά, πολύ καλύτερα από αυτό που περίμενα. Ο στόχος πλέον είναι, και αυτό που θέλουμε, είναι κάθε χρόνο να γίνεται καλύτερο. Αλλά και να μην μένουμε και εμείς στάσιμοι, να προσπαθούμε να βελτιώνουμε την κατάσταση και στον εξωτερικό χώρο και ακόμα και στο πώς θα ξεναγήσουμε τον κόσμο. Έτσι, γιατί αν μείνει στάσιμος και πεις ότι έχω βρει μια πατέντα και δουλεύει, μετά από κάποιο χρονικό διάστημα δεν θα δουλεύει άλλο. Και εύχομαι και γιατί έχει και κάποιο βραβείο, έτσι, μελλοντικά. Ναι, είναι και αυτό ένα επόμενο βήμα που θέλουμε να κάνουμε, ώστε να αρχίσουμε τα προϊόντα μας να τα διαφημίζουμε λίγο καλύτερα. Πηγαίνεις και σε εκθέσεις, σε είδα στην Ινοτέλεια φέτος. Πηγαίνουμε σε εκθέσεις, προσπαθούμε να πηγαίνουμε σε 2 με 3 εκθέσεις το χρόνο, όσο μας επιτρέπει το budget. Αλλά στοχευμένες εκθέσεις που να έχει να κάνει με το κρασί. Γιατί εκεί πιστεύω ότι θα βοηθηθεί περισσότερο το ίδιο το προϊόν. Όταν δίπλα θα υπάρχουν άλλα εινοποιεία, που και τα άλλα εινοποιεία θα δείχνουν στον κόσμο το κρασί,
γίνεται ένα πιο όμορφο αντάμωμα του κόσμου και καταλαβαίνει καλύτερα το τι μπορεί να πίνει, ας πούμε. Γενικότερα θεωρώ ότι οι εκθέσεις στην Ελλάδα πλέον έχουν πάρει μια πολύ ωραία τροπή και εξελίσσονται προς το να βάλουν μέσα στο κρασί όλο τον κόσμο και όχι μόνο μία μερίδα κόσμου όπως ήταν παλιότερα. Δηλαδή πλέον βλέπουμε και από τα πολλά wine bar που υπάρχουν και στην επαρχία ότι πολλοί νέος κόσμος επιλέγει σαν ποτό του στη διασκέδαση το κρασί πλέον και όχι το σκληρό ποτό. Αυτό έχει να κάνει σίγουρα και με την οικονομική κρίση και τον COVID και όλα αυτά, αλλά έχει βοηθήσει πάρα πολύ ότι έχει μπει και πολλοί νέος κόσμος να εργαστεί στο χώρο του κρασιού. Που αυτό, ξέρεις, είναι μια αλυσίδα, εσύ μπορεί να δουλεύεις σε μένα, έχεις 10 φίλους, θα αρχίσουν και αυτοί να πίνουν κρασί και όλο αυτό φτιάχνει μια κοινότητα. Σίγουρα το word of mouth που λέμε και ειδικά στην τοπική κοινωνία είναι πολύ σημαντικό. Μακάρι και κάποια στιγμή τουλάχιστον να υπάρξουν και τοπικές εκθέσεις, έτσι, δηλαδή να μην χρειάζεται να πας σε μια έκθεση στην Αθήνα για να δείξεις τα κρασιά σου, αλλά να δημιουργηθούν και πιο τοπικές εκθέσεις. Φέτος ήταν, με χαρά φτιάξαμε με τους υπόλοιπους εινοπαραγωγούς και εινοπία την πρώτη έκθεση τοπικών κρασιών στην Πέρδικα τον Αύγουστο και είχε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και ανταπόκριση από τον κόσμο και σίγουρα σκεφτόμαστε πολλές δράσεις και για το χειμώνα και για το επόμενο καλοκαίρι. Γιατί πλέον υπάρχουν εινοπία, δεν είμαστε μόνοι μας και πλέον πρέπει όλοι μαζί να αρχίσουμε να εκπαιδεύουμε τον κόσμο να μπει στη διαδικασία να καταλάβει πρώτα απ' όλα τι είναι το κρασί, να το γευτεί και σίγουρα να στηρίξει τις τοπικές επιχειρήσεις, γιατί όπως λέμε τα λεφτά θα μείνουν στον τόπο, που είναι πολύ σημαντικό. Και εμείς να εξελιχθούμε, αλλά να υπάρξει μια εσωτερική οικονομία καλύτερη. Τέλεια, ωραία. Νομίζω ότι κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος, για να μην σε κρατάει και από τις δουλειές. Αν ακούτε και θόρυβο από το background είναι γιατί οι εργασίες συνεχίζονται, γιατί και το κρασί όταν μαζεύεται θα πρέπει στη συνέχεια να γίνει η απαραίτητη επεξεργασία, έτσι, και να μην μείνει για πολύ διάστημα. Ναι, το σταφύλι θέλει από τη στιγμή που θα κοπεί 2 με 3 ημέρες. Μετά αρχίζουν τα προβλήματα. Δυστυχώς φέτος είναι μια χρονιά που ενώ πήραμε σταφύλι, έχουμε κάποιες ατυχίες με τα μηχανήματα που έχουμε, οπότε μας έχουν πάει λίγο πίσω, αλλά θα τα φτιάξουμε. Έχεις αντιμετωπίσει και αυτά. Θα τα φτιάξουμε. Μεταξύ άλλων, ναι. Λοιπόν, Βαγγέλη, ωραία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα βρείτε λοιπόν τον Αλέξανδρο και το εινοποιείο του στη Δάφνη Φιλιατών. Άμα γράψετε Google Maps, Μαρκατσέλης και η, θα βρείτε εινοποιείο. Θα είμαστε επισκέψιμοι μέχρι και τα Χριστούγεννα. Πρώτη χρονιά θα το τραβήξουμε τόσο πολύ. Έχουμε φτιάξει έναν χώρο για να μπορούμε και υπό συνθήκες βροχής να φιλοξενούμε κόσμο. Μετά θα γίνει ένα μικρό διάλειμμα 3-4 μηνών, ώστε με το επόμενο Πάσχα να ξανανοίξουμε. Ωραία, ωραία. Τέλεια. Γιατί χρειαζόμαστε και ξεκούραση. Εννοείται, όλοι μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.